Νικόλα, το μάζιμα των δικτυών με πρωταγωνιστή τον Άρη, έτσι? Α, μπράβο. Τέλειωσε η σεζόν φέτος. Αλλά τελευταία μέρα ρε παιδί, να μην έχει ένα ψάρι. Μόνο ο κύριος Τζόρνταν πώς τα καταφέρνει, μακ ρε, με τα χέρια τα πιάνει. Άρη, πώς το βλέπεις το τελευταίο μάζιμα? Δεν σε βλέπω, για λίγο να σε δω, Πώς το βλέπεις? Θα έχουμε κανένα, για ούζο? Δεν το βλέπω. Δεν πειράζει, το χρόνο ξανά.